Ταξιδολάτρες μου, γεια σας. Η εκπομπή αυτή που θα είναι πάντα ζωντανή, στόχο και σκοπό έχει να σας προτείνει ταξίδια ψαγμένα, επιλεγμένα, με υπευθυνότητα, με ασφάλεια, ούτως ώστε να γυρίζετε και να έχετε γεμίσει τις μπαταρίες και να είστε καταενθουσιασμένοι και καταευχαριστημένοι. Τα ταξίδια τα οποία θα σας προτείνω θα τα έχω κάνει πρώτα εγώ ο ίδιος και θα τα έχω μελετήσει και θα τα έχω οργανώσει με κάθε λεπτομέρεια. Το ταξίδι που θα ξεκινήσουμε, το πρώτο ταξίδι που θα ξεκινήσουμε, θα έχουμε και πολυήμερα, θα έχουμε και μονοήμερα. Είναι ένα διήμερο ταξίδι στην Ευρυτανία και για συναισθηματικούς λόγους, επειδή είναι και η πατρίδα μου, ξεκινάω από εκεί. Που την Ευρυτανία την έχω περπατήσει και την έχω γυρίσει με τη γουρουνίτσα, όλες τις βουνοκορφές την έχω μετρήσει σχεδόν με το σπιρτόξυλο. Θα σας πω το πρόγραμμα αναλυτικά, αλλά πρωτού ξεκινήσω το πρόγραμμα το διήμερο, θέλω να σας πω ότι ένα ταξίδι στην εποχή μας δεν είναι πολυτέλεια, στην κρίση που περνάμε, και αν θα ακούσετε την τιμή τώρα θα λύσετε όλοι να έρθετε. Θα πάω όλη την Αθήνα, θα την πάω στην Ευρυτανία. Διότι είναι εξειδικευμένο αυτό το ταξίδι. Και αυτοί που έχετε πάει επανειλημμένα, γιατί πολλοί ρωτάω, πήγες Καρπενήσι? Ναι, πήγα, μικρό μεγάλο χωριό, προσώρες και έφυγα. Θα δείτε πού θα σας πάω. Στη δυτική πλευρά της Χελιδόνας, στις αητοφολίες της Ευρυτανίας, σε χωριουδάκια έρημα εγκατελειμμένα, σε πανέμορφα γραφικά μέρη, αλλά το σκέπαστα, σε ομορφιές, στα απάτητα μέρη, σε παρθένα μέρη, εκεί που ήταν το άντρο των ανταρτών, το κρυσφύγετο του Άρη, σε χωριουδάκια όπως τα Φιδάκια. Θα σας πάω στη Γόλιανη, θα δούμε τη Μιλιά, θα δούμε τα Σελά, θα δούμε τα Φιδάκια, το μορφότερο χωριό της Ευρυτανίας με τους περισσότερους ευεργέτες, και θα πάμε και στο Τσαγκαράλωνο, στο πάρκο των ερωτευμένων, εκτός τα γνωστά Προυσός, μικρό μεγάλο χωριό κλπ. Σας έχω στο ταξίδι αυτό άρχοντες. Είναι το ταξίδι για όλες τις ηλικίες, και μικρούς και μεγάλους, και κάποιος μεγαλύτερος που το σκέφτεται να μην κουραστώ, ξέρω εγώ είμαι και λίγο άρρωστος κλπ. Και αυτός να το αποφασίσει να έρθει μαζί μου. Εγώ θα είμαι κοντά σας και τις δύο μέρες όλο το 24ωρο, όλα τα 24 ώρα. Ακόμα και λίγο πρόβλημα να έχει και πιέσεις και ζάχαρα και τα πάνε, εγώ θα σας τα παίρνω. Θέλω να σας έχω άρχοντες. Τα ταξίδια αυτά εγώ δεν τα κάνω για κέρδη, τα κάνω επειδή είμαι άρρωστος με τα ταξίδια. Με έχει πιάσει το σύνδρομο του Παυσανία και σας εύχομαι να σας πιάσει και εσάς το σύνδρομο του Παυσανία. Ξεκινάω σαν γούρι από τον τόπο μου που έχω αγαπήσει το πρώτο διήμερο ταξίδι. Στις ζωντανές αυτές εκπομπές, πάντα ζωντανές ήταν εκπομπές, γι' αυτό να το συγχωρέσετε, δεν κρατώ τις σημειώσεις, γιατί είμαι της ακουστικής και της κουβεντιαστής, και αν κάνω και κάποιο σαρδάμ, σας παρακαλώ να με συμπαθάτε. Να πούμε ότι ο άνθρωπος που θα φύγει αταξίδευτος και ανέραστος έχει διαβάσει μόνο τις πρώτες σελίδες του βιβλίου. Η ζωή μας τι είναι? Η ζωή μας είναι μια χούφτα νερό. Δεν ρούφηξες, έφυγε από τα δάχτυλα. Τι να συσσωρεύεις πλούτου και κτίρια? Κανένας δεν έφυγε παίρνοντας μαζί του τίποτα. Να ταξιδοτρέξτε πριν τη φθορά του χρόνου. Τα ταξίδια, αρχοντές μου, ταξιδολάτρες μου, είναι επένδυση στην ψυχούλα μας. Φορτώνουμε τις μπαταρίες, δημιουργούμε αντισώματα, δεν μας κολλάει καμία ασθένεια. Με βλέπετε, 60 χρονών κοντεύω, να αποκαλυφθώ και λίγο, και είμαι πουρότεκνο. Η κρίση ευτυχώς εμένα με έχει πιάσει από τη μέση και πάνω. Να το βάλω, κύριε τηλεσκηνοθέτη, να μην κάψουμε και κανένα φλάς. Okay. Και να ξεκινήσω το ταξίδι μας τώρα, το ωραίο ταξίδι, το καταπληκτικό, που σας λέω, και να έχετε πάει 10 φορές Καρπενήσι, αυτά τα μέρη, τα παρθένα, τα απάτητα, τα μοναδικά, δεν τα έχετε επισκεφτεί. Ας κάνουμε τώρα μια, ας το πούμε, σύντομη περιγραφή του ταξιδιού μας, και θα πούμε και ενδιάμεσα τα διάφορα περί ταξιδιών, φιλοσοφίες, εμπειρίες κλπ. Και στην εκπομπή μου που θα είναι πάντα ζωντανή, θα καλώ και ταξιδολάτρες που έχουν κάνει ταξίδια περιπέτειας, ταξίδια περιπλά, να μας λένε εμπειρίες. Ξεκινάμε ενδιάμεση στάση είτε στα καμένα βούλα της Λαμία για καφεδάκι, φτάνουμε στο Καρπενήσι, στο πανέμορφο Καρπενήσι, αφού περάσουμε από το Άγιο Γεώργιο, από τον Τυφριστό, το καταπράσινο αυτό τοπίο και τους πλατανιάδες εκεί, και συνεχίζουμε μετά το Καρπενήσι για να πάμε
μέσω της Κοιλάδας, από τα χωριουδάκια που θα περάσουμε, Βουτύρου, θα τα δούμε μάλλον, θα τα επισκεφτούμε αυτά, στο Γοριανάδες, μικρό μεγάλο χωριό Γάβρο, θα φτάσουμε στην Ιερά Μονή, στην Παναγία την Προσιώτισσα. Εκεί θα δούμε το σχολαρχείο που πήγε τα πρώτα χρόνια, παιδικά χρόνια, και έμαθε τα πρώτα γράμματα ο Καραϊσκάκης. Θα επισκεφτούμε το Σκευοφυλάκιο, θα επισκεφτούμε το Μουσείο Ιστορικών Κυμηλίων, θα ανάψουμε το κεράκι μας, θα προσευχηθούμε για τις δύσκολες μέρες που περνάμε, να έρθουν και καλύτερες μέρες, και επιστροφή από την Κοιλάδα, στάση στα πατήματα της Παναγίας, και θα πάμε στο παραδοσιακό και μεγαλύτερο μετά το Καρπενήσι χωριό της Ευρετανίας, στο ιστορικό μεγάλο χωριό. Εκεί θα έχουμε ελεύθερο χρόνο να επισκεφτούμε τα Καλντερίμη, τα Δρομάκια κλπ. Και να επιστρέψουμε στο Καρπενήσι, όπου θα σας δώσω κλειδιά από τα δωμάτια, θα πάτε στα δωμάτια σας, και μετά σε γνωστή παραδοσιακή ταβέρνα του Καρπενησιού θα πάμε για το φαγητό μας. Και θέλω να σας παρακαλέσω, όσοι περάσετε ωραία, να το πείτε και στους φίλους σας, γιατί εμένα η επένδυσή μου είναι αυτή η διαφήμιση, και η καλύτερη διαφήμιση είναι από στόμα σε στόμα, ούτε από τηλεοράσεις, ούτε από διαφημίσεις, ούτε από περιοδικά, εφημερίδες. Είναι στόμα με στόμα. Αν πέρασατε καλά, το πείτε στους φίλους σας. Αν κάποιος έχει ένα παράπονο, θα έρθει να το πει μόνο σε μένα, να βελτιωθούμε και στο επόμενο ταξίδι να είμαστε ακόμα καλύτεροι. Αγαπητοί μου φίλοι μου ταξιδολάτρες, διήμερο ταξίδι, θα σας έχω άρχοντες, τα έχω όλα επιμεληθεί, θα περάσετε όνειρο, τιμή που ξεπερνάει ακόμα και την κρίση. Ξεκινάμε λοιπόν, επανέρχομαι, στο δρόμο έχουμε τα τυροπιτομυλοποιητά και αβουτήματά μας δωρεάν, σε όλο το διήμερο τα νερά στο πούλμα παγωμένα όλα δωρεάν, τα καραμελοσοκολατάκια μας, και περισσότερο τι έχετε? Τη συμπαράστασή μου, την αγάπη μου, την αληθινή, που θα με έχετε συνέχεια. Δεν βάζω δεύτερο πούλμαν, έχω πάρα πολλά τηλέφωνα, αλλά σας βάζω με σειρά προτεραιότητας για το επόμενο Σαββατοκυριακό. Δεν μπορώ να μοιραστώ σε 2 πούλμαν, ούτε στόχος μου είναι το οικονομικό. Είμαι άρρωστος με τα ταξίδια. Έχω το σύνδρομο του Παυσανία και σας εύχομαι να σας σχολήσει και εσάς αυτό το σύνδρομο. Ταξιδοτρέξτε πριν τη φθορά του χρόνου. Ταξίδι για όλες τις ηλικίες. Εφόσον πάρουμε το πρωινό μας σε πλούσιο μπουφέ με μέλια, βούτρα, μαρμελάδες, σπιτικά παραδοσιακά προϊόντα της Ευρυτανίας, ακούστε, ξεκινάμε την περιπλάνησή μας, την εκδρομή μας για τις αητοφολίες της Ευρυτανίας, τη δυτική πλευρά της Χελιδόνας. Σε 1700 μέτρα υψόμετρο θα ανέβουμε και θα αρχίσουμε να κατηφορίζουμε, να δούμε Στεφάνη Παλιά Γόλιανη, να δούμε τη Μιλιά, να δούμε τα Σελά, να δούμε τα Φιδάκια, και να καταλήξουμε στο Τσαγκαράλωνο, το γνωστό Τσαγκαράλωνο. Αυτή η εκδρομή δεν πάει κανένα πούλμαν, δεν τολμάει να πάει κανένα ταξιδιωτικό γραφείο. Πάνε μόνο τζιπάδες οι πλούσιοι, διότι είναι ταξίδι για ψαγμένους. Εγώ θα σας πάω. Θα φτάσουμε στο Τσαγκαράλωνο, το οποίο είναι προσκύνημα ερωτευμένων. Το έκανε κάποιος που αγάπησε πάρα πολύ η γυναίκα του και το έχει αφιερωμένο εκεί. Θα το δείτε γραμμένο στο μάρμαρο, στην πέτρα, την ιστορία αυτή. Με μεγαλειθικά ο άνθρωπος κουβάλισε βράχια, έκανε πέτρινα τραπέζια, μεγαλειθικά, κάτι τραπεζάρες. Λοιπόν, βρύσες, πανκάκια, και είμαστε σε 1000 τόσο υψόμετρο, και από κάτω απλώνεται η φοβερή θέα, η απεριόριστη θέα της λίμνης Καμαστών, η μεγαλύτερη λίμνη της Ευρώπης τεχνική, που πέφτουν όλα τα ποτάμια μέσα. Ο Αγραφιώτης, ο Μέγδοβας, ο Αχελός, το μεγάλο ποτάμι Ασπροπόταμος Αχελός. Εκεί θα κάτσουμε, θα φωτογραφηθούμε, θα απολαύσουμε το φοβερό αυτό τοπίο και θα επιστρέψουμε στα Αφιδάκια. Ακούστε τώρα για τα Αφιδάκια. Δεν το λέω εγώ, όλη η Ευρυτανία. Το μορφότερο χωριό της Ευρυτανίας, με τους πιο πολλούς ευεργέτες και δωρητές. Στο γεροκομείο θα πάτε, θα δείτε ονόματα φιδακιωτών. Στο νοσοκομείο θα πάτε, θα δείτε όνομα ευεργετών. Το χωριουδάκι αυτό, να σκεφτείτε ότι έχει αποχέτευση, ίσον πολιτισμός, έχει σύγχρονο, όλα από δωρητές, σύγχρονο ιατρείο, που έρχεται ο γιατρός κάθε Τετάρτη και Παρασκευή. Λοιπόν, σε αυτό το χωριουδάκι θα πάμε, προσέξτε, θα πάμε στο ιστορικό καφενείο του χωριού, κάτω από το σχολείο, όπου ο Άρης
οι αντάρτες του εκεί κάνανε τις συνελεύσεις, κάνανε λαϊκά δικαστηρία, κάνανε διαφωτίσεις κλπ. Θα το ανοίξουμε εκεί. Θα σας έχω γεύμα, προσέξτε, μέσα σε αυτή την πανέμορφη φύση, θα σας έχω γεύμα με σουβλάκι που δεν έχει φάει στη ζωή σου νοστιμότερο, από γουρουνά και λευθέρας βοσκής, γιατί έχουμε τόπιο εκεί γουρουνά, και θα σας έχω φετούλα ντόπια, θα σας έχω τις σαλατούλες σας, κρασάκι άφθονο, ρακόμελα, τσίπουρο άφθονο, όσο θέλετε ντόπιο, και θα στήσουμε ένα ωραίο χορό κάτω από τα πλατάνια εκεί που χόρευε ο Κατσαντώνης, ο Μπότσαρης και ο Βελουχιώτης. Να πάρουμε καλή ενέργεια, ρε Έλληνες. Το μόνο που θέλω από εσάς να παίρνετε το τηλέφωνο στο 69 811 4 8 και 9, να μου δηλώνετε τη συμμετοχή σας στο ταξίδι, τίποτα άλλο. Και το Σάββατο το πρωί σας περιμένω στην Ομόνια 3η Σεπτεμβρίου να επιβαστούμε και να ξεκινήσουμε το όμορφο αυτό, το όμορφο αυτό διήμερό μας, το όμορφο αυτό ταξίδι μας. Να σας πω, να πω κύριε σκηνοθέτη, έχουμε χρόνο να πούμε κανένα ανεκδοτάκι, έτσι καρπενισιώτικο. Ξέρω ένα εκατομμύριο ταξίδι τόσα χρόνια στους ξενώνες, με κόσμο ωραίο πολιτισμένο. Το είχα κάνει στέκι, πήγα σε ένα χωριδάκι που ήταν μέσα στα Βάτα και το έκανα στέκι συγγραφέων και καλλιτεχνών. Τι δεν περάσανε από εκεί πέρα, η συγχωρεμένη Μαλβίνα, η Κάραλη, και ο κόσμος και λαός. Να πούμε το πιο ανέκδοτο, να πούμε ένα βλάχικο, βλάχικο. Λοιπόν, ο Μήτρος στο βουνό λέει στην Τασούλα, Τασούλα μου λέει, όταν έχω κέφια θα σου βαράω μερικές καραμπινιές μπαμπούμ πιστολιά στον αέρα με το δίκανο και θα έρχεσαι σε όποιο λόφο είμαι. Μπαμ μπουμ, έρχεται η Τασούλα και τη βάζει κρατιέτα από τα κλαριά. Λοιπόν, την άλλη μετά από λίγο, τις άλλες μέρες, τον άλλο λόφο απέναντι στο άλλο βουνό, μπαμ μπουμ, καραμπινιές. Να τη Τασούλα πάλι να κρατιέται από τα κλαριά, καταλαβαίνετε. Έτσι. Λοιπόν, τρίτη φορά βαράει ο κακομοίρης ο Μήτρος, μπαμπαμπούμπα, όλη μέρα πιστολιές. Πουθενά η Τασούλα άφαντη, λέει κάτσε ρε, λέει, κατέβω λέει κάτω στο χωριό, λέει, να δω τι γίνεται, τι αρρώστησε, τι έπαθε. Κατεβαίνει κάτω, ρωτάει την γειτόνα, λέει την Τασούλα ψάχνεις. Άστο λέει, άρχισε και η ηγετική περίοδος. Την είχε μάθει, όπου βαράνε μπομ και μπουμ να τρέχει την Τασούλα, που ήταν αθώα. Κύριε τηλεσκηνοθέτη, έχουμε χρόνο να πούμε και δεύτερο? Έχουμε. Ευχαριστώ πολύ, γιατί η εκπομπή μας θα είναι πάντα ζωντανή και αν όπως βλέπετε ούτε σημειώσετε τίποτα, είναι με χύμα και τα έχω όπως σας είπα της κουβεντιαστής και της ακουστικής. Είναι το σύστημα, τι να κάνουμε, δεν είναι. Λοιπόν, τώρα να πω και ένα άλλο. Οι Καρπενισιώτες είναι πάρα πολύ φιλόξενοι, οι πατριώτες μου, πάρα πολύ έξυπνοι και πάρα πολύ δουλευτάριδες. Τώρα ζούμε από τον τουρισμό και γίναμε άρχοντες. 3 μέτρα τείχος, 2 μέτρα χωράφι, όλοι μετανάστες στην Αμερική. Εγώ έχω 2 αδέρφια στην Αμερική, να καταλάβετε. Έξυπνοι άνθρωποι και πολύ, ας το πούμε, αντοχείς άνδρες, ας πούμε, σκληροί. Λοιπόν, και ξηρίζονταν χωρίς σαπουνάδα. Κατέβηκε ένας Καρπενισιώτης στην Αθήνα, πάει ξυριστεί στο κουρίο, του λέω πού είσαι φιλαράκο? Λέει Καρπενής αυτός, έτσι καμαρωτός. Καρπενής, λέει, έχω ακούσει ξυρίζεται χωρίς σαπουνάδα. Ναι, λέει αυτός. Λοιπόν, ξεκινάει ο κουρέας, ζοριζόταν χωρίς σαπουνάδα, την έξερε, έχει δοκιμάσει κανένα, υποφέρεις. Έκανε υπομονή, σφιγγόταν για να δείξει το αντρικό του. Δεν άντεξε ο κακομοίρης, του λέει, ρε πατριώτη, του λέει, συγγνώμη, δεν είμαι μέσα από το Καρπενής, λέει, είμαι από τα περίχωρα. Βάρε και λίγο σαπουνάδα, σε παρακαλώ. Λοιπόν, θα σας έχω και τα 1 εκατομμύριο ανέκδοτα, ξέρω, γιατί χρόνια εκεί στο τζάκι, με ωραίο κόσμο, με πολιτισμένο κόσμο, γιατί σε μένα ερχόταν ψαγμένος κόσμος, κακά τα ψέματα, και αυτό ήταν και το κέρδος μου, όχι τα χρήματα. Και τσιπουράκια άφθονο, κούτσουρα στο τζάκι, μέχρι αργά το βράδυ, αν και τα καλύτερα ανέκδοτα τα έχω ακούσει από ηλικιωμένους και ειδικά από γυναίκες. Τι ωραία, και ξέρω και να αφηγούνται, να τα διηγούνται ωραία. Λοιπόν, φίλε μου αγαπημένοι ταξιδολάτρες, σας περιμένω 69 811 4 8 και 9. Θα μπαίνει και στο κάτω μέρος της οθόνης, θα το βλέπετε, θα είναι συνέχεια. Ταξιδολάτρες.gr είναι η ιστοσελίδα μας που θα ενημερώνεστε για κάθε ταξίδι και θα κάνω πάντα κάθε προσπάθεια το ταξίδι σας να ξεπερνάει, είναι τόσο οικονομικό που να ξεπερνάει την κρίση. Ταξιδοτρέξτε πριν τη φθορά του χρόνου. Ταξίδι για όλες τις ηλικίες, ταξίδι καταπληκτικό,
όμορφο και να σας ευχαριστήσω εκ των προτέρων πάρα πολύ που με βλέπετε στις εκπομπές μου. Από την καρδιά μου να σας ευχαριστήσω, και αν μείνατε ευχαριστημένοι να το πείτε και στους φίλους σας. Αν κάποιος κάτι που δεν του άρεσε θα το πει μόνο σε μένα, ούτως ώστε στα επόμενα ταξίδια να βελτιωθούμε και να είμαστε ακόμα καλύτεροι. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Ευχαριστώ.